Έτσι, γιατί αλλιώς θα τον στραβάσει την πλάτη. Ποιο? Εδώ είναι πλάτη. Αλλά το είναι μπουκάλες. Λίγο. Έλα, ξανά. Λοιπόν, τη βγάζω, στρίπτω. Δεν παραδίδεις το Θωμά να αρχίσεις να δίνεσαι εις το φάνη. Να αρχίσεις να δίνεσαι Κατερινιό. Το έχει η τέχνη. Το έχει τέχνη. Δεν τα λέω τώρα, με τη συζήτηση μιλάω. Θα δούμε ότι είναι βαρύ, αυτό το βγάζουμε. Θα τα αλλάζουμε. Ναι, και το παίρνουμε στο... Τα αλλάζουμε. Λέω το backplate, αν είναι και το backplate βαρύ δεν βολεύει. Είναι... Για σου το φέτο, το χειρίζεται ένας. Αφού το βάζω εγώ στην πλάτη. Ναι, το βάζεις και... το βλέπουμε. Τότε κάτσε να βγάλω το backplate και να το βάλουμε άλλο. Επειδή άμα ήταν μόνο το backplate το έχει Αλέξη και τα βάρη πάνω, το βίντεο. Δεν έχω, όχι, το βγάλα. Γιατί τότε... είναι... Εντάξει, άστο και το βλέπουμε, ναι. Σημεία γιατί χρειάζεται. Πώς? Σημεία γιατί χρειάζεται.